ελπίσουμε βεβαίως από τον αυθεντικό μαραθώνιο της Αθήνας. Επέστρεψε μετά από έναν χρόνο απουσίας, σημαντικό αθλητικό γεγονός. Έτσι, ο Κώστας Γκελαούζος είναι ο νικητής του φετινού αυθεντικού μαραθωνίου της Αθήνας, κάνοντας δικό του το ρεκόρ διαδρομής από Έλληνα δρομέα. Ο αθλητής του Παναθηναϊκού έκοψε πρώτος τον ύμο του τερματισμού στο Παναθηναϊκό στάδιο, καλύπτοντας την ιστορική διαδρομή σε 2 ώρες, 16 λεπτά και 49 δευτερόλεπτα. Εξαιρετικός χρόνος. Ακριβώς. Η επίδοση αυτή κάνει παρελθόν το ρεκόρ του Νίκου Πολιά, το οποίο κρατούσε από το 2004. Βλέπουμε εδώ τους πανηγυρισμούς με τη σημαία του συλλόγου του μετά το τέλος του τερματισμού του. Τον αποθέωσε ο κόσμος που βρέθηκε στο Καλλιμάρμαρο. Η επίδοση είναι εξαιρετική πραγματικά. Στις γυναίκες τώρα να σου πω ότι την πρώτη της νίκη στον κλασικό μαραθώνιο Αθηνών βλέπουμε πόσο χαρούμενη είναι. Χαμογελάει πριν τον τερματισμό. Είναι η Gloria Privilegio. Η Ελληνίδα μαραθωνοδρόμος τερμάτισε πρώτη σε χρόνο 2:41 και 30 σε αποθέωση από τον κόσμο μέσα στο Παναθηναϊκό στάδιο. Για μόλις 2 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα το ρεκόρ της Μαρίας Πολύζου, είναι 2:39.10 από το 1997. Θα το άγγιζε δηλαδή για πολύ λίγο. Να σου πω τώρα ότι στα 5 χιλιόμετρα και στα 10 χιλιόμετρα η απόλυτη πρωταγωνίστρια ήταν η Αναστασία Μαρινάκου, η οποία κέρδισε με πολύ καλούς χρόνους και τις δύο διαδρομές. Ενώ χθες στα 10 χιλιόμετρα ο Γιώργος Τάσης ήταν πρώτος και στα 5 χιλιόμετρα ο Χρήστος Παπούλιας. Μας έχεις δηλώσει από τους νικητές, για να τους ακούσουμε. Το πίστεψα, το χρώσαγα στον κόσμο, τους ευχαριστώ όλους. Και στη διαδρομή και μέσα στο Καλλιμάρμαρο πραγματικά μου έδωσαν κίνητρο να καταφέρω αυτό που κατάφερα. Για εμένα κάθε τερματισμός είναι μια καινούργια αρχή. Αφιερώνω αυτή μου την επιτυχία στον συναθλητή μου και φίλο τον Παναγιώτη τον Καραΐσκο, που δυστυχώς 4 μέρες πριν νόσησε με κορονοϊό. Ήταν πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Δεν έχω ξαναπεράσει τόσο καλά σε μαραθώνιο. Μπορώ να πω ότι μου βγήκε και πάρα πολύ ευχάριστα. Όχι ότι δεν ζωρίστηκα, ήταν πολύ μεγάλη προσπάθεια. Αλλά ήταν τόσο απολαυστικό, τόσο από την αρχή μέχρι το τέλος. Έτρεξα και χθες δεκάρι και σήμερα πεντάρι, έκανα ντάμπλ και 2 ρεκόρ διαδρομής. Νομίζω είμαι πλήρης ευτυχισμένη. Ο 38ος αυθεντικός μαραθώνιος της Αθήνας πήγε πολύ καλά και από πλευρά συμμετοχών. Ακριβώς, επέστρεψε μετά από ένα χρόνο, όπως είπες, λόγω της πανδημίας του κορονοϊού. 9.800 ήταν οι δρομείς που ξεκίνησαν στις 9 η ώρα. Χωρίστηκαν σε δύο γκρουπ με διαφορετικές ώρες και διαφορά 45 λεπτών. Το κάθε γκρουπ ήταν χωρισμένο σε 8 μπλοκ, ώστε να αποφευθεί ο συνωστισμός λόγω των μέτρων πρόληψης για τον COVID-19. Το νέο σύνθημα του αυθεντικού μαραθωνίου είναι I'm authentic και αποτυπώνει το μήνυμα ότι κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και αυθεντικός, όπως ακριβώς είναι και ο μαραθώνιος Αθήνας. Εδώ βλέπουμε τον Κώστα Βαρότσο, ο οποίος σχεδίασε το μετάλλιο. Φαίνεται το γνωστό γλυπτό δρομέας από τη μία πλευρά και από την άλλη είναι ένα σχέδιο του Καλλιμάρμαρου Σταδίου. Σπύρος Κίζης είναι ο σχεδιαστής.